Καλημέρα, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι ιατρός, είμαι ειδικευμένος στις διαταραχές του μεταβολισμού και στην ιατρική διατροφολογία και σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για την επίδραση των αντικαταθλιπτικών στο μεταβολισμό. Είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζω καθημερινά στο ιατρείο μου, όπου με ρωτάνε κατά πόσο τα αντικαταθλιπτικά επηρεάζουν τον μεταβολισμό, δηλαδή κατά πόσο παίρνοντας τα αντικαταθλιπτικά αυξάνεται το βάρος. Καταρχάς, εδώ υπάρχουν δύο προβλήματα. Πρώτο είναι αυτό που λένε οι ψυχίατροι και αυτά που λένε οι μελέτες. Δυστυχώς οι περισσότεροι ψυχίατροι ακόμα λένε ότι τα αντικαταθλιπτικά οδηγούν σε απώλεια βάρους και ο λόγος που το λένε αυτό είναι το γεγονός ότι γράφεται σαν παρενέργεια μέσα στα αντικαταθλιπτικά. Δηλαδή, αν ανοίξετε ένα κουτί με αντικαταθλιπτικά και διαβάσετε τις παρενέργειες, θα δείτε ότι ανάμεσα στις παρενέργειες γράφει απώλεια βάρους. Οπότε κάποιοι ψυχίατροι κακώς το συνιστούν, όταν το συνιστούν λέει ξέρεις ότι με αυτό μπορεί να χάσει και βάρος. Η αλήθεια είναι ότι η πιθανότητα να έχεις απώλεια βάρος είναι πολύ μικρή, όντως εμφανίζεται, αλλά ίσως σε ένα 5 με 7% των ασθενών αναλόγως τα αντικαταθλιπτικά τα οποία αναφερόμαστε. Αντιθέτως, για τη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, δηλαδή τουλάχιστον 4 στους 5, το 80% δηλαδή των ατόμων που παίρνουν αντικαταθλιπτικά, ο μεταβολισμός μειώνεται και έχουμε αύξηση βάρους. Ενίοτε σημαντική, δηλαδή το τυπικό που βλέπουμε είναι 5 με 10 κιλά plus, δηλαδή επιπροσθέτως το χρόνο, αυτό σε άτομα τα οποία δεν κάνουν κάτι για να περιορίσουν αυτή την κατάσταση. Η κλασική απάντηση που ακούνε φυσικά οι άνθρωποι οι οποίοι το αναφέρουν στον ψυχιατρό τους ότι πήραν κιλά από αυτό το φάρμακο είναι ότι πήραν κιλά γιατί έφαγες και αν δεν έτρωγες δεν θα παίρνεις κιλά. Φυσικά αυτό το πράγμα ισχύει. Είναι λογικό ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να πάρει κιλά αν δεν τρώει. Εντάξει. Φυσικά, αν κάποιος αρχίσει και παίρνει ένα τσουβάλι αντικαταθλιπτικά και τον δέσω σε ένα δέντρο και του φέρω ένα κομμάτι ψωμί την ημέρα, φυσικά δεν θα παχύνει. Εννοείται. Απλά κανένας δεν μπορεί να ζήσει δεμένος σε ένα δέντρο στη σημερινή κοινωνία, εντάξει, όπου η πρόσβαση στο φαγητό είναι πολύ πιο εύκολη. Άρα, ναι, σίγουρα για να πάρεις κιλά πρέπει να φας, αλλά το θέμα είναι άλλο. Είναι ότι έτσι όπως είναι δομημένη η κοινωνία μας, είναι αδύνατον να μην τρως. Οπότε πάμε να δούμε πώς επηρεάζουν τα αντικαταθλιπτικά στην αύξηση βάρους. Τα αντικαταθλιπτικά επηρεάζουν στην αύξηση βάρους με 3 μηχανισμούς. Ο πρώτος είναι ότι άμεσα μειώνουν το μεταβολισμό. Πώς? Μειώνοντας τον όγκο του μυϊκού συστήματος. Αυτός είναι ο λόγος κιόλας που στους πρώτους 2-3 μήνες κάποιος μπορεί να δει μια απώλεια βάρους. Δηλαδή να πει, ξέρεις τι, γιατρέ, έχασα 2 κιλά το πρώτο τρίμηνο με αυτό το αντικαταθλιπτικό. Αυτά τα 2 κιλά δυστυχώς είναι μόνο μυϊκός ιστός. Και το καταλαβαίνουμε γιατί ενώ κάποιος χάνει 2 κιλά, τα τζιν του, τα παντελόνια του, οι φούστες του, ας πούμε, παραμένουν το ίδιο. Δηλαδή τον στενεύουν το ίδιο. Δεν υπάρχει καμιά ότι είναι τα ρούχα πιο άνετα, ότι έχασα 2 κιλά και το παντελόνι μου πέφτει. Όχι. Αυτό δεν το βλέπουμε. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι έχασα 2 κιλά, αλλά το παντελόνι με σφίγγει ή δεν με σφίγγει το ίδιο όπως και πριν. Αυτό σημαίνει ότι έχεις χάσει μυϊκό ιστό και αυτό δυστυχώς συμβαίνει με τα αντικαταθλιπτικά και όταν μειώνεται ο μυϊκός ιστός, μειώνεται και ο μεταβολισμός. Δεύτερος μηχανισμός είναι ότι αυξάνουν την όρεξη. Φυσικά αυξάνουν την όρεξη. Είναι ένας μηχανισμός αυτόματος. Θες να τρως παραπάνω. Τελεία. Τόσο απλά. Ο τρίτος μηχανισμός, ο οποίος είναι και ο πιο ύπουλος, είναι ότι τα αντικαταθλιπτικά αναστέλουν, μάλλον καταλύουν τις αναστολές στο να φας παραπάνω. Τι σημαίνει αυτό? Ζούμε σε ένα περιβάλλον διατροφικά τοξικό. Τι σημαίνει αυτό? Με απλά ελληνικά σημαίνει ότι βγαίνοντας από το σπίτι σου, περπατάς 100 μέτρα, θα δεις 5 σουβλατζίδικα, 5 τυροπιτάδικα, γρηγόρι, Everest κτλ. Εντάξει. Εάν δεν παίρνεις αντικαταθλιπτικά, είναι εύκολο να πεις όχι, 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 όχι. Δεν θα φάω όλα αυτά τα πράγματα. Θα πάω σπίτι μου όπου μου έχει ετοιμάσει η γυναίκα μου, η μητέρα μου, η θεία μου ή εγώ ο ίδιος θα ετοιμάσω φασολάκια ή μπάμιες που έχω στην κατάψυξη και θα φάω. Εάν παίρνεις αντικαταθλιπτικά, αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Και βγαίνεις έξω και λες όχι, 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 ας το καλό, θα το φάω αφού το θέλω. Και τρως λοιπόν τη σφολιάτα, το αναψυκτικό, αυτό το οποίο προσφέρει κενείς θερμίδες, κενή ενέργεια, δηλαδή το junk food, το σουβλάκι, αυτό το οποίο δεν κάνει καλό. Αυτός λοιπόν είναι ο τρίτος και επίσης πολύ σημαντικός μηχανισμός. Και μου λένε αυτός ο μηχανισμός τι είναι? Αυτός ο μηχανισμός είναι η βάση του αντικαταθλιπτικού, δηλαδή αυτό είναι στη βάση της λειτουργίας του αντικαταθλιπτικού. Το αντικαταθλιπτικό είναι φτιαγμένο για να μην τα μετρά, τα παίρνεις όλα της μετρητής.
Έτσι λοιπόν βγαίνεις έξω, παίρνεις τα αντικαταθλιπτικά και βγαίνεις έξω στον δρόμο, σου κλείνει κάποιος στον δρόμο, αντί να αρχίσεις να βρίζεις, λες ας το καλό, δεν πειράζει. Προχωράς παραπέρα, έρχεται κάποιος, σε σκουντάει, σε βρίζει για από πάνω, ενώ αν δεν παίρνεις τα αντικαταθλιπτικά θα τα πάρεις στο κρανίο, μπορεί να του πεις μια κουβέντα παραπάνω, ενώ με το αντικαταθλιπτικό θα πεις δεν πειράζει. Έτσι λοιπόν αυτό το δεν πειράζει περνάει και στα φαγητά. Και λες να φάω αυτό, όχι, να φάω εκείνο και να φάω το άλλο, φάω αυτό, δεν πειράζει. Θα το φάω. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρεις κύριοι μηχανισμοί όπου τα αντικαταθλιπτικά επηρεάζουν το βάρος. Και έτσι καλό είναι όποιος παίρνει αντικαταθλιπτικά ή να φροντίσει εξ αρχής κάποιο πρόγραμμα διατροφής, να είναι δηλαδή πιο συντηρητικός, πιο προσεκτικός στη διατροφή του. Αλλιώς δυστυχώς τα κιλά θα συσσωρεύονται και είναι 5 με 10 κιλά το χρόνο κάθε χρόνο όσο δεν κάνει κάτι. Δεν είναι δηλαδή σαν τη διακοπή καπνίσματος που κάποιος κόβει το τσιγάρο, παίρνει 5 με 10 κιλά τους πρώτους 6 μήνες με ένα χρόνο και μετά παραμένει, δηλαδή έχει μια αύξηση έτσι και μετά έχει ένα πλάτο. Δεν συμβαίνει αυτό. Είναι έτσι γραμμικά και αυτό έχει φανεί και στις μελέτες και στην εμπειρία μας. Γι' αυτό θέλει προσοχή. Ευχαριστώ πολύ.